Κύριε Μακρύ, θέλαμε να μας μιλήσετε λίγο για το Σύλλογο Μυασθενών Ελλάδος. Τι έχει κάνει μέχρι τώρα και ποιοι είναι οι στόχοι του. Ωραία. Ο Σύλλογος Μυασθενών Ελλάδος, η τυπική του ζωή είναι με την έναρξη λειτουργίας του καταστατικού του που έγινε στο τέλος του Σεπτέμβρη. Έχουμε δηλαδή λίγους μήνες ζωής. Βέβαια, πριν φτάσουμε στο να έχουμε ένα καταστατικό και να αρχίσουμε να λειτουργούμε σαν σύλλογος, δημιουργήθηκε στο τέλος του Φλεβάρι, αρχές Μάρτη του προηγούμενου έτους, μια συντονιστική επιτροπή από ασθενείς, οι οποίοι με πρωτοβουλία του Παστέρ, το Παστέρ είναι ο αρρωγός μας, ο ηθικός και ο υλικός αρρωγός μας σε πάρα πολλές δραστηριότητες. Δεν θα είχαμε φτάσει μέχρι εδώ χωρίς τη βοήθεια του Παστέρ και ιδιαίτερα του καθηγητού του κυρίου Τζάρτου. Πρέπει να τον μνημονεύσουμε, ο οποίος μέχρι τώρα έδωσε, δίνει και θα δίνει λύσεις, πιστεύω και στο μέλλον, σε όποια προβλήματα μου παρουσιάζονται, όχι μόνο επιστημονικά, που είναι ένας εξαίρετος επιστήμονας, αλλά και σε θέματα καθημερινής πρακτικής στον τρόπο λειτουργίας του Συλλόγου. Λοιπόν, με πρωτοβουλία λοιπόν του Παστέρ έγινε μια συντονιστική επιτροπή από ασθενείς. Είχα την τύχη με μια ομόφωνη απόφαση να είμαι ο προσωρινός συντονιστής του Συλλόγου, ο οποίος δημιουργήθηκε. Φτιάξαμε ένα καταστατικό, ένα δημοκρατικότατο καταστατικό και πριν από λίγες μέρες είχαμε τις εκλογές μας, όπου βγάλαμε μια επταμελή διοίκηση. Δεν έχουμε κάνει ακόμα ορισμό μελών, αξιωμάτων, να το πω έτσι λιγάκι. Πιστεύω ότι την Τετάρτη, αύριο δηλαδή, που έχουμε την πρώτη μας συνάντηση, θα βάλουμε και τα όργανα στη θέση τους, αλλά και τους άξονες δραστηριότητας για το επόμενο χρονικό διάστημα. Ο Σύλλογος, λοιπόν, σαν προσωρινή διοικούσα επιτροπή, εκτός από το καταστατικό που έκανε 2 ημερίδες επιστημονικές, όπου κάλεσε και μίλησε και ο κύριος Τζάρτος και ο κύριος Παπαπετρόπουλος, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας, πάνω για το θέμα της μυασθένειας. Καλέσαμε όλα τα μέλη του Συλλόγου, τα οποία είχαν γραφτεί στο Σύλλογο από τότε που ξεκινήσαμε και μέχρι σήμερα αριθμούμε 200 τακτικά μέλη, γιατί έχουμε και αρρωγά και φιλοδοξούμε να αυξήσουμε τον αριθμό. Ακούγεται λιγάκι αυτό το πράγμα οξύμορο, φιλοδοξούμε να αυξήσουμε τον αριθμό των μελών, όμως θέλουμε να πλαισιωθεί με μεγαλύτερο αριθμό ασθενών ο Σύλλογος για να μπορούμε έτσι να αποκτήσουμε μεγαλύτερη φωνή. Που να βάλουμε και τη μυασθένεια λιγάκι σαν σπάνια ασθένεια που είναι, λίγο και αυτή στο κέντρο της πολιτικής υγείας, της πολιτικής της υγείας, να τη βάλουμε και αυτή μέσα. Λοιπόν, φτιάξαμε 3 προσωρινές επιτροπές, οι οποίες λειτουργούν μέχρι τώρα και θα συνεχίσουν να λειτουργούν. Η μία ήταν για τα νομικά και κοινωνικά θέματα που παρουσιάζονται από την ίδια τη φύση της ασθένειας. Η άλλη επιτροπή ήταν για την ψυχολογική υποστήριξη των ασθενών, όπου υπεύθυνο μέλος του Συλλόγου μας, η κυρία Τσαντήρη, η οποία είναι και μια ασθενής, αλλά είναι και ψυχοθεραπεύτρια, τις έχει οργανώσει και τις παρακολουθεί. Και φτιάξαμε και μια επιτροπή που έχουν όλοι οι σύλλογοι δημοσίων σχέσεων και πολιτιστικών εκδηλώσεων. Δεν έχουμε πάει σε όλα πολύ καλά. Σε άλλα πηγαίνουμε, σε άλλα δεν πηγαίνουμε, γιατί έχουμε και αριθμίες, καταλαβαίνετε. Υπάρχουν και δραστηριότητες των μελών μέσα από την επαγγελματική τους και την οικογενειακή τους δραστηριότητα. Ο στόχος του Συλλόγου ποιος είναι? Λοιπόν, ο στόχος του Συλλόγου, πάρα πολύ καλή ερώτηση, είναι να βελτιώσουμε την ποιότητα της ζωής και της ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης των ασθενών μας. Με ποιο τρόπο? Καταρχήν, θα πρέπει να ενισχύσουμε έτσι που η πρόγνωση της ασθένειας, δηλαδή η γνωμάτευση, να γίνεται έγκαιρα και έγκυρα. Θα πρέπει δηλαδή να βοηθηθούμε από τους αρμόδιους ιατρούς, κάνοντας κάποια σεμινάρια, να γνωρίσουν την ασθένεια και οι νεότεροι γιατροί σε ό,τι αφορά και τα συμπτώματά της, αλλά και τις θεραπευτικές αγωγές και τα πρωτόκολλα θεραπείας της. Και πιστέψαμε ότι υπάρχουν πάρα πολύ καλοί νευρολόγοι στην Ελλάδα, οι οποίοι γνωρίζουν την ασθένεια και τα πρωτόκολλα θεραπείας, και πιστεύω ότι μέσα από μια επιστημονική επιτροπή που έχουμε δρομολογήσει τώρα και θα πλαισιωθεί από επιστήμονες, νευρολόγους, αλλά και από άλλες ειδικότητες, χειρούργο παραδείγματος χάρη, ένας χειρούργος εξειδικευμένος στα θέματα θυμεκτομής, λοιπόν θα μπορούσαν να μπουν μέσα στην επιστημονική επιτροπή, να μας δίνουν τις κατάλληλες συμβουλές, αλλά και να οργανώσουν σεμινάρια όχι μόνο για τους γιατρούς, αλλά και για το νοσηλευτικό προσωπικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και νοσηλευτικό προσωπικό που έρχεται σε σχέση με μια ασθενή να γνωρίζει σε βάθος τα προβλήματα της μυασθένειας κατ' επέκταση των μυασθενών. Αυτός είναι ο βασικός στόχος, λοιπόν, να βοηθήσουμε το Σύλλογο να έχουν οι ασθενείς μας καλύτερη ποιότητα ζωής. Θα επανέλθουμε στο Σύλλογο σε λίγο, να δώσουμε και κάποια στοιχεία για όποιον ενδιαφέρεται να επικοινωνήσει μαζί σας. Αλλά μιλήσατε για το θύμα Αδένα. Και ήθελα να ρωτήσω, είναι η πιο γνωστή, η πιο διαδομένη μέθοδος
η αφαίρεση του Αδένα ως άμυνα? Λοιπόν, ο θύμος Αδένας είναι ένας Αδένας ο οποίος παράγει αντισώματα που είναι κατάλληλα για την ενίσχυση του οργανισμού, να μείνεται, ας πούμε, σε ξένες επεμβάσεις, ας πούμε, μικροβίων κλπ. Είναι καλό όταν διαπιστωθεί, γίνει γνωμάτευση για μια ασθένεια από τον γιατρό, να γίνεται και ένας έλεγχος και για το θύμο Αδένα. Ο θύμος Αδένας ενέχεται, κατ' εκτίμηση των ιατρών, στη μια ασθένεια. Δεν είναι απολύτως, ενέχεται. Και καλό είναι μέσα από τις συμβουλές των γιατρών, πολλές φορές συνιστάται η αφαίρεση του θύμου Αδένα. Πάντοτε όμως όλα αυτά γίνονται σε συνεργασία με τον γιατρό. Αυτοί ξέρουν πότε, γιατί και σε ποια περίοδο θα πρέπει να γίνει η επέμβαση.